γράμμα. Λες να είναι βόμβα? Καμίλα, θέλω να σε πληροφορήσω ότι βρίσκομαι πολύ μακριά. Σου στέλνω με δέμα ένα κουτάκι σοκολατάκια από τα χεράκια της γιαγιάς μου. Μην τα φας, χαζεψέ τα. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει μέσα, μην ξεχνάς, έχει Αλτσχάιμερ. Φελίπε. Έχει ένα δέμα έξω. Σίγουρα είναι για μένα, είναι σοκολατάκια. Αλήθεια, από ποιον? Τι να σου λέω τώρα? Βασικά ξέρω, είναι από τη γιαγιά του Φελίπε. Όχι, δεν το πιστεύω. Έχω το γράμμα, αν δεν πιστεύεις. Γιατί να μην τα φάμε? Εγώ θέλω να φάω, αλήθεια σου λέω. Εγώ να δεις. Αλλά όχι. Μα γιατί, Καμίλα? Φαίνεται τόσο νόστιμα, έχουν γεύση πραλίνα. Δεν μ' αρέσει η πραλίνα. Άιχε σου, εγώ θα φάω, Καμίλα. Λου, μου λείπει ο Φελίπε. Όχι, μην κλάψεις. Και εμένα μου λείπει. Είναι καλό παιδί. Κάτι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Είναι αδύνατο. Πάμε να φάμε σοκολατάκια.